Καλημέρα παιδιά. Καταρχάς να ζητήσουμε ένα συγγνώμη για την καθυστέρηση που είχαμε και έχουμε για να ανεβάσουμε κάποια έρευνα στο κανάλι μας. Λοιπόν, το βίντεο αυτό γίνεται για να εξηγήσω λίγο πού οφείλεται αυτή η καθυστέρηση. Το τελευταίο βίντεο που βασικά την τελευταία έρευνα που είχαμε κάνει ήταν μαζί μας από την αρχή, το Part 3. Είχε γίνει ένα σκηνικό εκεί με κάποιον που αναγκαστήκαμε να πάρουμε την αστυνομία τηλέφωνο. Τέλος πάντων, μετά από αυτήν την έρευνα αποφασίσαμε να πάμε σε ένα μέρος μετά από κάποιες 4-5 μέρες για να κάνουμε μια νέα έρευνα ώστε να την ανεβάσουμε στο κανάλι μας. Λοιπόν, έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Έχουμε πάει, έχουμε δει το μέρος, έχουμε τραβήξει κάποια πλάνα από αυτό το μέρος. Και περιμένουμε να ανοιχτώσει. Ξεκινώντας την έρευνα, όλα καλά. Καταγράψαμε τι καταγράψαμε. Έρχεται η ώρα να επιστρέψουμε πίσω προς το αυτοκίνητο. Δυστυχώς, γυρίζοντας πίσω στο αυτοκίνητο, η Μαρία ήταν λίγο πιο πίσω από μένα. Βασικά αρκετά πιο πίσω από μένα. Εγώ προχωρούσα μπροστά με το φακό. Σε κάποια φάση βλέπω έναν άνθρωπο μπροστά μου. Εντάξει, να πω την αλήθεια, μας φάνηκε παράξενο και τους δύο που ήταν κάποιος εκείνη την ώρα σε εκείνο το σημείο. Εντάξει, το συγκεκριμένο σημείο δεν είναι και από τα καλύτερα σημεία. Δυστυχώς φημίζεται και για κάποιες άλλες ενέργειες που γίνονται εκεί. Και δεν μιλάω για ενέργειες πώς να το πω τώρα, ενέργειες σατανισμού, έτσι. Γίνονται κάποια άλλα πράγματα εκεί πέρα. Λοιπόν, να συνεχίσω. Επιστρέφοντας, βλέπουμε αυτόν τον άνθρωπο. Εντάξει, να πω την αλήθεια, φοβηθήκαμε και οι δύο, και εγώ και η Μαρία. Γιατί, όπως είπα και πριν, γίνονται κάποια πράγματα μέσα εκεί. Δεν ξέραμε αν είναι μόνο αυτός εκεί ή αν είναι και κάποιοι άλλοι γύρω από αυτόν. Όσο πλησίαζα εγώ προς αυτόν, επειδή ήταν και σκοτάδι, κοιτάξτε, δεν ήθελα να ρίξω και το φακό επάνω του τώρα, για διάφορους λόγους, έτσι, γιατί μπορεί να τον τάραζε, μπορεί να νευρίαζε, μπορεί οτιδήποτε. Τελικά όμως κάναμε το λάθος και προχωρήσαμε προς το μέρος του, ενώ κανονικά έπρεπε να γυρίσουμε πίσω και να φύγουμε τρέχοντας, να φύγουμε από την άλλη έξοδο, γιατί έχει δύο εξόδους στο μέρος εκείνο. Μπορείς να μπεις και από την πάνω πλευρά αλλά και από την κάτω πλευρά. Τελικά κάναμε το λάθος αυτό
να συνεχίσουμε προς το μέρος του και να μην υποχωρήσουμε προς τα πίσω και να φύγουμε από την πίσω πλευρά. Όταν τον πλησίασα αρκετά κοντά, σε μια απόσταση κάπου στο μισό μέτρο, βασικά και λίγο παραπίσω, έτσι κοντά στο 1,5 μέτρο, εκείνη τη στιγμή δυστυχώς διαπίστωσα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Πριν καταλάβω δηλαδή, παρόλο που έγινε μια ρώτησα ποιος είσαι και αυτά, μήπως ξέρω εγώ, μου πήρε παιδί μου, εντάξει κάντε τη δουλειά σας, ίσως φοβήθηκε εκείνη τη στιγμή γιατί μπορεί να μπέρδεψε τα LED με φακό, μπορεί να μας πέρασε η αστυνομία, μπορεί χίλια δυο. Με τραυμάτισε και γι' αυτό οφείλεται που δεν ανεβάσαμε την τελευταία έρευνά μας ακόμα. Με τραυμάτισε, έφυγε τρέχοντας. Η Μαρία άρχισε να φωνάζει, είχε πανικοβληθεί πάρα πολύ. Στο τέλος καταλήξαμε στο νοσοκομείο. Ευτυχώς την έχω γλιτώσει με 4-5 ράματα, 6. Αλλά ήταν μια, μπορώ να πω, τραγική εμπειρία που προφανώς δεν θέλω και δεν θα θέλαμε έτσι να συμβεί σε κάποιον. Τη γλίτωσα φτηνά και πιο πολύ από τη στιγμή που είχε τραυματίσει εμένα, η Μαρία είχε μείνει απλά δηλαδή μόνη της, ευτυχώς. Έφυγε από την άλλη πλευρά και δεν προσπέρασε εμένα να πάει και πίσω στη Μαρία, να έχουμε δυο τραυματισμούς εκεί πέρα και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο έτσι θα μπορούσε να κάνει ένας σαν αυτόν σε μια κοπέλα. Ευτυχώς είμαι καλά. Υπάρχει ένα σοκ ακόμα, εντάξει. Η Μαρία έχει ακόμα το σοκ μέσα της. Της έρχεται η εικόνα συνέχεια μαζί. Στο μυαλό της, την έρχεται η εικόνα συνέχεια στο μυαλό της. Λοιπόν, σε λίγες μέρες, τώρα αύριο, μεθαύριο, πάντως μέσα σε αυτές τις μέρες που πλησιάζουν, θα ανεβεί η έρευνα για να δείτε κι εσείς τι ακριβώς συνέβη. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Το μόνο που έχω να πω, ευτυχώς είχαμε Άγιο μαζί μας και δεν είχαμε κάτι πολύ πιο χειρότερο. Σε όλα αυτά τα χρόνια που έχω το κανάλι μου έχουν τύχει, εντάξει, σκηνικά αρκετά, αλλά εντάξει, ήταν σε μια φάση ήπια, αλλά το τελευταίο του σκηνικό ήταν όντως αρκετά τρομακτικό. Λοιπόν, να πω και κάτι τελευταίο, γιατί πετυχαίνω κάτι βιντεάκια σε κάποια site τα οποία γυρίζονται από μικρά παιδιά, έτσι, 16-17 χρονών.
καλό θα ήταν να μην πηγαίνουν σε τέτοια μέρη, γιατί δεν ξέρουν ποτέ τι θα τους συμβεί. Εντάξει, το βλέπουν σε μια εμπειρία, οτιδήποτε, αλλά δεν σκέφτονται τι κίνδυνο μπορεί να υπάρξει εκείνη τη στιγμή. Να μην τα πολυλογώ. Λίγο υπομονή θέλουμε από εσάς. Θα ανεβάσουμε την έρευνα, θα δείτε ακριβώς τι συνέβη και από τις καταγραφές και δυστυχώς από αυτό το άσχημο το περιστατικό που έγινε. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη στήριξη που μας κάνετε τόσα χρόνια στο κανάλι μας. Αυτά, λίγο υπομονή και θα ανεβάσουμε την έρευνα που πιστεύω με το σκηνικό που έγινε θα την θυμόμαστε για πάντα. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας. Σε λίγες μέρες θα ανεβεί η έρευνα. Τα λέμε.